Ένα μικρούλι μπάρμπεκιου, για μεγάλες παρέες όμως. 9 μικρά κοντοσούβλια ταυτόχρονα ή μόνο σχάρα ή 2 μεγάλα κοντοσούβλια 70 πόντους του καθένα ή μισό κοντοσούβλια μεγάλα, μισό μικρά. Όλα με μία κίνηση. Καλά ψησίματα παιδιά με την παρέα σας, να το χαρείτε, γιατί το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Πολύ ωραίο έγινε πάντως. Άρα πολύ. Και όταν τελειώσει το ψήσιμο, κλείνουμε με το καπάκι, σβήνουν τα κάρβουνα τα οποία επαναχρησιμοποιούμε στο επόμενο ψήσιμο.